Ναι, μας περιμένει να δούμε τι γίνεται εκεί με τα αθλητικά. Καλημέρα, καλημέρα, καλή εβδομάδα. Αρχίζουν τα Wimbledon, αρχίζουν οι γιορτές. Αυτά περιμένεις εσύ. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από Στίβο όμως. Να πάμε. Γιατί ολοκληρώθηκε το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα που έγινε στη Θεσσαλονίκη μετά από πολλά χρόνια. Ο Μίλτος Αντόγλου δεν δυσκολεύτηκε. Είχε 3 άλματα πάνω από τα 8 μέτρα. Κορυφαίο ήταν το 8.32 που ήρθε στην 6η και τελευταία προσπάθεια. Συνηθισμένα τα βουνά από τα χιόνια. Πάντα στην τελευταία προσπάθεια μας έχετε το καλό. Βγήκε άνετα πρώτος, κατακτώντας το χρυσό μετάλλιο. Τον αποθέωσαν στο Καφτανζόγλου στάδιο όσοι βρέθηκαν. Να πούμε ότι είπε μάλιστα μετά το τέλος του αγώνα ότι του θύμισε ότι είναι Ολυμπιακοί αγώνες, τόσο πολύ κόσμος. Ανάμεσα στους φίλους ήταν και ο δικός μας πλέον φίλος, ο Λέανδρος, που έβγαλε φωτογραφία μαζί με το χρυσό Ολυμπιονίκη. Τώρα έχει ακόμα μία στάση να πάει στο Diamond League της Στοκχόλμης ο Τεντόγλου και μετά έχουμε το παγκόσμιο πρωτάθλημα στο Όρεγκον. Όπως έχει πει ο Άκης, η κοπέλα του τι είχε πει. Να συνεχίσει να κάνει αυτό. Όλα υπό έλεγχο είναι, Άκη μου. Δεν συνεχίσει να του πάει τα νεύρα, δηλαδή. Αυτό ακριβώς. Την έχει ευχαριστήσει γιατί του πάει τα νεύρα. Είναι όλα μελετημένα. Ο καθένα ό,τι μπορεί να κάνει. Βεβαίω, βεβαίω. Όλα χρήσιμα. Βέβαια δεν ξέρω ποιο πάει τα νεύρα ποιου. Δηλαδή η κοπέλα είναι υγεία. Αλλά τέλο πάντων. Έτσι έχει πει. Οπότε ο Άκης λέει να συνεχίσει. Να είναι καλά, να μα χαρίσει. Είναι φοβερό τύπο. Είναι φοβερό τύπο. Λοιπόν, πάμε τώρα στο Οράν της Αλγερίας, γιατί έχουν ξεκινήσει εκεί οι μεσογειακοί αγώνες και ήρθε το πρώτο μετάλλιο για τη χώρα μας και μάλιστα είναι χρυσό. Ήρθε, όπως βλέπετε, από το καράτε και τον Διονύση Ξένο, ο οποίος στον μεγάλο τελικό της κατηγορίας των 67 κιλών επικράτησε του Ιταλού Μαρέσκα και έτσι ανέβηκε στο πιο ψηλό σκαλί του βάθρου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να δείχνουμε και αυτές οι διοργανώσεις που δεν έχουν τηλεοπτική κάλυψη, γιατί είναι μεσογειακοί αγώνες και συμμετέχει και η Άννα Κορακά και συμμετέχουν και πολύ μεγάλοι αθλητές. Και να και η γαλανόλευκη ψηλά, ο εθνικός μας ύμνος. Μπράβο σαν παιδιά. Τελευταία που το βλέπω να γίνεται η σημαία να μην ανεβαίνει κανονικά στον ιστό όπως ήταν παλιά. Τι είναι αυτό το ηλεκτρονικό, το βάζουμε εκεί πέρα σε μια οθονίτσα. Σωστά. Θέλω μια παρατήρηση τώρα, άσχετα. Καλά το λες. Επειδή μου ήρθε τώρα, πιο ωραίο ήταν στον ιστό. Όλα ηλεκτρονικά στη ζωή μας. Τέλος πάντων, πάμε τώρα στο δικό σου, τον Στέφανο Τσιτσιπά, ο οποίος το Σαββατοκύριακο κατέκτησε τον ένατο τίτλο της καριέρας του, τον πρώτο στο χορτάρι στη Μαγιόρκα. Πάει με πολύ ανεβασμένη ψυχολογία στο Wimbledon. Το γιόρτασε λίγο περίεργα. Μαζεύτηκε εκεί με τα Bolts Boys. Τώρα θα δούμε και εκτός ότι εδώ πέρα φοβήθηκε που σκάσανε τα. Τα ξαφνικό. Τα ξαφνικά φοβήθηκε γιατί έκανε μετά, πήρε τα Ball Boys και μπλουμ μέσα στην πισίνα. Τώρα, χθες έχει βρεθεί στο Λονδίνο και έδωσε συνέντευξη τύπου για το Wimbledon. Δήλωσε πολύ αισιόδοξος. Είπε ότι δεν μου το είχατε ότι είμαι καλό στο χορτάρι, αλλά εγώ από την αρχή το πίστευα. Και άφησε υποσχέσεις έτσι για την συνέχεια. Να σας πω όμως σήμερα ότι πρώτη θα πέσει στη μάχη η Μαρία Σάκαρη. Θα αντιμετωπίσει την Zoe Hives, η οποία είναι νούμερο 572 στον κόσμο. Δηλαδή, εντάξει. Εντάξει. Ελπίζουμε να τα πάει καλά. Εντάξει. Πιστεύω να έχει ένα εύκολο μεσημέρι. Λοιπόν, πάμε τώρα να αλλάξουμε θέμα, γιατί και ο χώρος του αθλητισμού αντιδράει στην σκοταδιστική απόφαση του Ανώτατου Δικαστηρίου των ΗΠΑ για την απαγόρευση των αμβλώσεων. Είναι μέρος της κοινωνίας ο αθλητισμός, πρέπει να είναι και ενεργό μέρος, ειδικά για αθλητές που είναι πολύ σημαντικοί και έχουν επιρροή, όπως ο Λιούις Χάμιλτον που είδαμε και ο Λεμπρόν Τζέιμς. Ο Λιούις Χάμιλτον έκανε μια ανάρτηση που έγραψε ότι δηλώνει αηδιασμένος από όλα αυτά. Ο Λεμπρόν τώρα έκανε διάφορα retweets, ανάμεσα στα οποία σε ένα έγραψε ότι όλα γίνονται για τον έλεγχο και για την εξουσία. Και αυτός είναι ο στόχος που θέλουν να μας επιβληθούν, όπως έγραψε. It's all about power and control. Στο ίδιο μήκος κύματος και η ανάρτηση της πρωταθλήτριας του τένις, της Coco Gauff, που δήλωσε λυπημένη και μάλιστα είπε ότι αυτό δεν θα σταματήσει τις αμβλώσεις, απλά θα πάνε πιο επικίνδυνα παράνομα να γίνονται και είναι ακόμη χειρότερο αυτό για τις γυναίκες. Και φυσικά η Μέγκαν Ραπίνο, η οποία έχει πάρα πολλές φορές πρωτοστατήσει υπέρ των γυναικών σε διάφορες δράσεις, δήλωσε και εκείνη απογοητευμένη από την εξέλιξη. Η Ραπίνο είναι και Αμερικανίδα, ζει σε μια χώρα που δυστυχώς μας γυρίζει χρόνια πίσω με αυτά που κάνει. Και τώρα θα κλείσουμε με έναν ιδιαίτερο αγώνα μπάσκετ. Δεν μοιάζει με κανέναν άλλον που έχετε δει, γιατί όπως βλέπετε αυτό εδώ δεν είναι ένα παρκέ κανονικό. Είναι η σκηνή της Εθνικής Λυρικής στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος.
Εδώ είναι ο μαέστρος. Ο μαέστρος είναι ο θρύλος του ελληνικού μπάσκετ, ο Παναγιώτης Γιαννάκης, που μαζί με αθλητές των Special Olympics και αθλητές που έχουν πρόβλημα ακοής και πρωταθλητές, γιατί όπως είδαμε είναι η Εβίνα Μάλτση, ο Γιώργος Πρίντεζης, ο Γιώργος Παπαγιάννης, ο Γιάννης Μπουρούζης, αγωνίστηκαν όλοι αυτοί επί ίσης ώρες, δηλαδή δεν άκουγαν ούτε οι πρωταθλητές μας, σε έναν πολύ ιδιαίτερο αγώνα μπάσκετ για την συμπερίληψη, την ισότητα, γιατί πραγματικά αυτό είναι ο αθλητισμός. Και αν θέλετε να ακούσουμε τι μας είπε ο Παναγιώτης Γιαννάκης, γιατί το Open βρέθηκε στην εκδήλωση και την κάλυψε. Για πάμε να δούμε. Η ιδέα είναι πάντα ίδια στον αθλητισμό. Όλοι οι άνθρωποι είμαστε ίσοι, είμαστε διαφορετικοί απλά και όλοι μπορούμε να παίξουμε. Ο αθλητισμός είναι η δράση που ενώνει διαφορετικούς ανθρώπους και τους φέρνει τον ένα κοντά στον άλλον και αν καταφέρουμε ο ένας τον άλλον να τον κάνει να παίξει καλύτερα, τότε πραγματικά είναι ό,τι ωραιότερο μπορεί να συμβεί μέσω του αθλητισμού. Θα είπε όλα. Μόνο κέδος έχουμε όλα αυτά. Ο αθλητισμός είναι αυτό που ενώνει. Μας κάνουν καλύτερους ανθρώπους. Καλημέρα. Καλημέρα.